τα μάτια του. Κοίτα ρε το. Ράσε με ρε Παναγί. Κάμω τον έχει αρέσιμο με ξεμάλιασες μάλακα. Γιατί ρε. Ρε μαλάκα είσαι μωρέ. Κοίτα κάμω τον έχει αρέσιμο κάμω τα κατήλια του ίσο. Θα πάω στο κορυφείο μου να τα κατήλια. Δεν έκαμε τους λέσεις πιο κάτω. Γιατί ρε. Μα τι να σου πω μωρέ. Θέλω λίγα. Μια πολλά καλή χρονιά. Γιατί ρε γιόμισα να πούμε ένα τετραγωνικό ψακάκι. Ωραία μαλάκα. Τι άλλα βγαίνει. Ξαδέρφος είναι το Σαββατοκύριακο. Γιατί ρε Σε κάψε ρε. Κούρεψε τον λίγο. Ας να δούμε τα παλάκια. Σε πειράζουνε. Ναι, βγάλαμε τα αρχίδια μας να πας πόρτα. Είσαι μαλάκας. Ναι. Είσαι μαλάκα. Άρα ώρα το Ρουφιάνο να πούμε Αδερφός σου. και του το σπάρα. Θα το πω στην Πάτρα, κάτι καλά. Κάνεις εσύ την Πάτρα μαντάκα. Κάτσε όλο καλά και το πειράζει. Θα το δω ρε το ψαλιδάκι 2 λεπτά. Μα δεν είναι τώρα. Μαντάκα να πούμε γιατί ένα τετραγωνικό τρίχεσαι. Μα δεν το περάσουμε. Ρε μαντάκα είσαι μωρέ. Τι σου μωρέ. Δεν θα άνθρωπος απέναντι. Για τριχούρες σου, καλά ακόμα. Μου την Παναγία σου την να μου το βάζεις μέσα στο μάτι μου, αντάκα. Παναγή είναι. Πας το ρε, πας το ρε. Για να δω. Παναγή του ποπότη είναι. Όχι με τα χέρια σου, αν δεν πας.